Άνοιξε την. Στον Κώστα έχουμε έρθει, στα Σόβαρτα. Ανοίγει. Ναι, ρε. 15 έχει ο μήνας του Δεκέμβρη του 2012. Θα μας κάνει μια έτσι απογευματινή προς το βράδυ μια πεταξιά. Έτοιμος Κώστα, ξεκίνα. Έχουμε έρθει καμιά εκατοστή μέτρα έξω από τα περιστέρια του για να πιάσουμε όσο καλύτερα γίνεται την εκκίνηση. Για να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Έτοιμος! Ναι! Πάλι! Ναι! Πήρε το μήνυμα. Όλα έτοιμα λοιπόν. Αυτά εδώ είναι τα πουλιά του Κώστα κύριοι. Ωραία η εκκίνηση, όρθια, ψηλά φτερά και ακινησία. Εδώ έχουμε όλο το κοπάδι, όλη την ομάδα. Και εδώ βλέπουμε και ένα Ντενακλής σόλο. Αν τον εφέρουμε πολύ κοντά γιατί είναι κούκλος ο Ντενακλής. Έχει και μια καρφίτσα. Εδώ βλέπουμε όλο το κοπάδι, όλη την ουρά. Ωραία, ωραία είναι, πολύ ωραία πάνε τα πουλιά. Πέταμε του πάω. Ο Άρης είναι σκισμένος αυτή τη χρονιά. Πού είσαι ξεφτύλεις στον πάω, τι με την έσχης του Άρη σήμερα. Ακούτε και τις δηλώσεις εδώ πέρα. Αριανοί με παουτζίδες είναι εδώ. Τρώγονται. Ποιος πετάει τα καλύτερα πουλιά. Ο Πάο και ο Άρης. Ή ο Πειραιάς. Πειραιά δεν έχουμε Πειραιά περισσότερο. Εδώ πέρα δεν έχει λιμάνι. Λιμάνι μόνο εγώ είμαι. Νύχτα είναι, δεν πήραν δρόμο. Έχουν και αυτά φεύγα. Σηκωθήκανε μία και τώρα παίρνουν, πάνε προς τα πίσω. Νύχτωσε τώρα, περιμένουμε να πάρουν δρόμο τώρα. Ωραία, ωραία πάνε τα πουλιά ρε, πολύ ωραία ρε. Δεν πήραν δρόμο, δεν πήραν. Όχι πρώτη φορά. Νύχτα είναι. Δεν ανοίξαν να περιφέρουν. Δρόμο... Εντάξει, φοβούνται γιατί έχει νυχτώσει να πούμε, αλλά τα φτερά τα βγάζουν, είναι πολύ ωραία τα φτερά τους. Εδώ έχουν πάει τα πουλιά. Α, το παιδί θα πετάξει και αύριο. Όχι, δεν πετάει. Α, δεν πετάει καθόλου, έτσι. Φύγανε από το σύλλογο. Α, Δεν πετάμε εμείς, κανένας δεν πετάει εδώ από το Βάλτο. Φύγαμε. ο Βάλτος λέει κατέληψε. Τους άρεσε και γελάνε. Ναι, τα βροκολάκια. Εδώ βλέπουμε πάλι πλάτες στα πουλιά. Πολύ φεύγα. Αν ήταν και πιο νωρίς θα είχαν εξαφανιστεί. Αλλά είχαν πει ότι δύο από εδώ κάτω, ένας από πάνω. Κάποιος βλέπει και όταν σβήνει ο ήλιος. Τα είχαν συμφωνημένα. Κάτσε να δούμε. Μην τα βλέπετε έτσι, είναι όρθια τα πουλιά, απλά τώρα είναι τελείως από πάνω και φαίνεται αυτή η εικόνα σαν μπρουμουτιστά. Και έχουν και μεγάλα φτερά, άμα κοιτάξετε. Εδώ, αυτό εδώ είναι το στυλ τους. Δεύτερον, Μπαράνι, σήμερα θα πας Βέρεια. Όχι, όχι. εντάξει, μην θυμάσαι έπισε ο ήλιος τώρα, εντάξει. Δεν πήραν δρόμο τα πουλιά εκεί που θέλουν να πετάσουν τώρα από φόβο μόνο και μόνο. Να και ένα Ντενακλή εδώ, τερμαζούν. Έλα, γεια σου Δήμο, εντάξει. Άντε, θα πούμε. Ναι ρε φίλε. Ωραίος, ωραίος. Άκρος θεαματικά είναι τα περιστέρια του εδώ. Τώρα γύρισε. Όλα έτσι γυρνάνε. Πάνε. Τώρα είναι πάνω 5 μέρες, ρε. Ποιος θα πέταξε μία φορά έτσι. Τα πετάματα που κάνει πάνω δεν έχει. Όλα πάνε και μετά γυρνάνε.
φεύγουν Ωραία εγκατειμένα. μια μεγάλη απόσταση και μετά γυρνάνε και έρχονται από πάνω. Και αύριο. Χωρίς λόγια. Δεν έχουν κόψει καθόλου το θεωρώ. Τώρα αρχίζουμε και τα χάνουμε. Μην νομίζετε ότι τα πουλιά είναι στο ίδιο σημείο. Τα κρατάμε με το zoom. Εδώ είναι. Το κανονικό. Θα τα ρίξεις! Πες του πριν τα ρίξει να με ειδοποιήσει να πάω να το τραβήξω από κάτω. Πού αυτά φεύγουνε. Μην τα ξενυχτήσουν αυτά. Αν τα αφήσει λέει να μην βλέπουμε τίποτα. Για να δούμε. Ακούτε και του Νίκου τις δηλώσεις. Του Κοτσιδάκια θέλει λέει φίρμες. Χωρίς φίρμες λέει δεν πετάει. Αυτός ο Ντενακλής είναι πολύ ωραίο περιστέρι. Όλα είναι ωραία. Αλλά τον έχουμε πιάσει σόλο. Πάμε τώρα μία από κάτω να πιάσουμε και το ποσό γιατί νυχτώνει. Μην πάθει και ζημιά ο φίλος μας. Ξεκινάμε την επιστροφή τώρα, έχουμε έρθει πολύ κοντά. Αρπάζουν τα πουλιά. Ναι. Για να δούμε λοιπόν τώρα εδώ τι θα δούμε. Ναι, ήδη έχουν βάλει τα πουλιά. Κάθομαι στη μέση εγώ, θα ενοχλάω ή θα πέσουν κάτω. Πέσουν κάτω, αλλά... Στρώσ' τους τους κερατάδες. Έρχονται πολύ ωραία τα πουλιά, αλλά... Ας να τους τσακίσουν τις παπαγάλους. Ήρθαν όλα. Άιντε, πάμε. Δεν τα φτάνουν και τα τελευταία. Νύκτωσε. Πρέπει να έρθανε, ήρθανε. Ήρθαν άλλα... Άρα έρχονται, ναι, βλέπω και κανένα δύο είναι βγαλμένα. Έρχονται. Ναι, τα βλέπω. Είναι ένα που είναι πολύ... Να, έρχονται. Παπαλά. Να, είναι άλλα 2-3 ακόμα, ναι. Αυτά είναι που είχαν φύγει κιόλας. 3-4 πουλιά είναι, να τα πιάσαμε σκνίπες. Δεν τα πετάει τέτοια ώρα τώρα ο άνθρωπος. Τα πέταξε για να τραβήξουμε και έχουν φύγει μερικά πουλιά πολύ πίσω. Α, έρχονται, βάζουν όλα. Για να δούμε λοιπόν. Και εδώ βλέπουμε και τη μεριά. Ακόμα χιόνι έχει. Χιόνιζε αυτές τις μέρες. Το είχε στρώσει για τα καλά. Εκείνο που δεν έβγαινε είναι χτυπημένο και με το γεράκι. Για βάλτε λίγο μέσα στα πουλιά να τραβήξουμε και λίγο μέσα. Τώρα είναι η ώρα του φαγητού και... Ναι, κατάλαβα, ναι. Τέλος πάντων, εντάξει, θα τραβάμε και εδώ έξω, εντάξει. Κάτω να βάλουμε λίγο μέσα, να πάνε αυτό που έχει λίγο. Μέσα. Άμα δεν πάρεις το ξύλο τους... Ναι. Όπως μάθουνε. Όπως θα έχεις μάθει. Μετά από κρασί αυτό είναι... Ναι. Ωραία πουλάκια, πολύ ωραία. Μέσα. Και βγάλανε και ένα θεαματικό πρόγραμμα. Αυτά εδώ ήταν τα περιστέρια. Αυτά πετάγανε εκεί. Στα χτιά είναι όλα. Πολύ γαλανά. Λοιπόν, Κώστα, μπράβο, αν και νύχτα, μπορούμε να πούμε νύχτα, τέλος πάντων, στο Σούρουπο τα πουλιά βγάλανε το πρόγραμμα, πήγαν αρκετά ψηλά, έτσι. Αν ήταν η μέρα θα ήταν ακόμα καλύτερα, αλλά και τώρα βγάλανε ωραίο πρόγραμμα, να μ' αρέσανε και βγάλανε και όρθια ψηλά φτερά και πήγανε και αρκετά ψηλά, παρόλο που είναι νύχτα δηλαδή. Έχει σουρουπώσει τέτοια ώρα, δεν τα πετούσα ποτέ τα περιστέρια. Ναι. Να πω ότι μέχρι τις 2 η ώρα πετούσαν τα περιστέρια. Πάντως ήταν ωραία, πολύ ωραία, μπράβο, συγχαρητήρια, ήταν ωραία, μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Έγινε, λοιπόν, άντε, γεια χαρά. Γεια σου.